Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και στο σημερινό βίντεο θα δούμε κάποια από τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα του Xiaomi Mi A1 και του Redmi Note 4 Global. Στο unboxing του Redmi Note 4 Global σας είπα ότι θα κάνουμε ένα τέτοιο βίντεο κατά πάσα πιθανότητα, να δούμε κάποιες διαφορές, να δούμε κάποια πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα και ποια συσκευή από τις δύο καλύπτει καλύτερα τις ανάγκες σας. Ας ξεκινήσουμε παιδιά από τα βασικά, να πούμε ότι και οι δύο συσκευές φοράνε Snapdragon 625, οπότε έχουν το ίδιο chipset μέσα, παρόμοιες επιδόσεις, έχουν 5,5 inch οθόνη, απλά η οθόνη δεν είναι ίδια. Αυτό που έχω διαπιστώσει εγώ είναι ότι τα χρώματα είναι λίγο πιο ψυχρά στο Α1, στο Redmi Note 4 είναι λίγο πιο κορεσμένα, είναι και λίγο θέμα προσωπικού γούστου. Εγώ θα προτιμούσα τα χρώματα του Α1, αν και στην αρχή μου φάνηκαν λίγο άτονα, αλλά νομίζω ότι είναι πιο φυσικά τα χρώματα σε σχέση με του Redmi Note 4. Να πούμε κάποια για την εξωτερική εμφάνιση των συσκευών. Όπως βλέπετε το Α1 είναι λίγο πιο καμπυλωτό, ενώ το Redmi Note 4 πιο τετραγωνισμένο. Απλά το Α1 έχει μεγαλύτερα bezel, κάτι που χαλάει λίγο την αισθητική. Θα ήθελα να έχει το ίδιο μικρά bezel με το Redmi Note 4. Είναι λίγο πιο μακρόστενη η συσκευή, έχει παρόμοιο φάρδος, παρόμοιο βάρος, αλλά είναι πιο λεπτό. Είναι πιο λεπτό το Α1 από το Redmi Note 4. Επίσης θεωρώ την κατασκευή πιο ποιοτική, σου δίνει πιο ωραία αίσθηση στο χέρι. Ο συνδυασμός αυτού του λεπτού προφίλ με την εξ ολοκλήρου μεταλλική κατασκευή, ενώ στο Redmi Note 4 το πάνω και το κάτω μέρος, παιδιά, είναι από πλαστικό για να βοηθάει και στην λήψη του σήματος. Θα ήθελα να είναι και το Redmi Note 4 όλη πλάτη μεταλλική, δεν είναι όμως, αλλά δεν είναι και τίποτα σπουδαίο αυτό το πράγμα. Όπως βλέπετε παρόμοιο είναι το design, έχει λίγο διαφορά στην αίσθηση στο χέρι παιδιά, στην αφή, αλλά δεν θα δείτε κάποια μεγάλη διαφορά στην ποιότητα κατασκευής, παρόμοια ποιότητα κατασκευής, απλά έχουμε στο Redmi Note 4 πλαστικό πάνω και κάτω. Όσον αφορά τις κάμερες παιδιά, είναι ένα κομματάκι το οποίο το τέσταρα, δεν ήξερα τι να περιμένω, γιατί ψιλοαπογοητεύτηκα με το Α1 στο συγκριτικό κόντρα στο Mi 6, λογικό βέβαια αυτό. Να σας πω ότι έχουν μεγάλη διαφορά οι συσκευές, θα το δείτε κι εσείς. Έχω πάρει ήδη τα πλάνα. Το Α1 έχει ποιοτικότερες λήψεις σε όλες τις συνθήκες. Το Redmi Note 4 έχει κακή αναπαραγωγή χρώματος, δηλαδή σε κάποιες λήψεις τα χρώματα τα έκανε τελείως αφύσικα. Στις νυχτερινές είχε πολύ περισσότερο θόρυβο από ότι το Α1, το οποίο τα πάει πάρα πολύ καλά στις νυχτερινές λήψεις. Στο θέμα του βίντεο, ναι μεν έκανα μια λήψη, δεν ξέρω να σας την δείξω, απλά δεν την είδα να δω τι διαφορά έχουν. Δεν νομίζω να έχουν πολύ μεγάλη διαφορά, γιατί στο βίντεο δεν ήταν τίποτα το ιδιαίτερο το Α1, όσοι είδατε το συγκριτικό που είχα κάνει. Εκεί που τα πάνε παρόμοια είναι στην selfie, η οποία είναι ίδια παιδιά και στις δύο συσκευές. Πίσω το Α1 έχει δύο 12 κάμερες, ένα τηλεφακό και έναν ευρυγόνιο, οπότε μας βοηθάει να παίρνουμε και κάποιες λήψεις με bokeh effect για όσους ενδιαφέρει. Εγώ δεν το βρίσκω, εντάξει, καλό είναι να βρίσκεται, αλλά δεν είναι και τίποτα ιδιαίτερο, δεν νομίζω να το χρησιμοποιείτε συχνά αυτό εδώ το εφεδάκι όσοι έχετε dual κάμερες. Πιο πολύ marketing τα θεωρώ όλα αυτά εδώ, έτσι κι αλλιώς επιτυχάνονται και μέσω του software μπορεί να γίνει κάτι αντίστοιχο, δεν χρειάζεται η δεύτερη κάμερα να το κάνει. Απλά μας δίνει και 2x οπτικό zoom, που είναι ένα συν αυτό, γιατί δουλεύει αρκετά καλά, το είδαμε και στο συγκριτικό κόντρα στο Mi i6. Τι άλλο να πούμε, φυσικά η μεγαλύτερη διαφορά εντοπίζεται στο λογισμικό.
MIUI 9 stock Android. Πραγματικά είναι θέμα προσωπικού γούστου αυτό εδώ και προτιμήσεων. Να σας πω ότι πριν μερικά χρόνια ήθελα μόνο stock Android, δεν ήθελα κανένα skin, καμία εταιρεία δεν μου άρεσε. Όσο πιο καθαρό, τόσο καλύτερο ήταν για μένα. Πλέον όμως, έχοντας δουλέψει αρκετά διάφορες συσκευές όπως τη Xiaomi, τη Leeco, Meizu κτλ., που μου προσφέρουν κάποιες ευκολίες που δεν μου προσφέρει όχι μόνο το stock αλλά και πολλές άλλες εταιρείες, ούτε η Samsung ούτε η LG, καμία από αυτές. Έχει κάποια εξτραδάκια, ας το πούμε, που σε κάποιους τους φαίνονται λίγο πιο πολύπλοκα. Έχει κάποιες πιο πολύπλοκες ρυθμίσεις, αλλά εμένα μου αρέσουν αρκετά και διευκολύνουν τη ζωή μου. Και πλέον δεν θα μπορούσα να γυρίσω προσωπικά σε stock Android. Σίγουρα στο stock Android θα έχετε λίγο καλύτερες επιδόσεις. Το είδαμε και στο συγκριτικό ταχύτητας ανάμεσα στο Α1 και το MIUI Max 2. Να σας πω βέβαια κάτι που ξέχασα, ότι το Α1 βγαίνει σε έκδοση με 4 GB 64. Το συγκεκριμένο το Redmi Note 4 είναι το 332, αλλά βγαίνει και αυτό σε 464. Όσον αφορά το gaming, παιδιά, όπως είναι αναμενόμενο, και οι δύο συσκευές έχουν παρόμοιες επιδόσεις. Μπορεί να μην είναι τέρατα επιδόσεων, αλλά σίγουρα δεν θα σας απογοητεύσουν κιόλας. Ένα ακόμα σημαντικό στοιχείο είναι η μπαταρία. Και τα δύο, παιδιά, ξέρουμε ότι τα πάνε πολύ καλά λόγω του ότι ο Snapdragon 625 είναι κάνει πολύ καλή διαχείριση ενέργειας. Απλά το Redmi Note 4 έχει 4.100 mAh μπαταρία, ενώ το Xiaomi Α1 έχει 3.080 mAh μπαταρία. Αυτό σημαίνει ότι το Redmi Note 4 μπορεί να σας βγάλει και 2 ώρες παραπάνω οθόνη. Είναι θηρία και οι δύο συσκευές, παιδιά, από άποψη διάρκειας μπαταρίας. Οπότε δεν θα απογοητευτείτε με καμία από τις δύο συσκευές σε αυτόν τον τομέα. Ένα κομματάκι που άφησα για το τέλος, γιατί δεν θέλω να χρονοτριβώ όπως στα προηγούμενα βίντεο που ξέφυγα αρκετά, είναι το κομματάκι του ήχου. Ας ξεκινήσουμε με το Redmi Note 4. Ωραία, νομίζω καλυφθήκαμε. Για να δούμε και με το Α1. Νομίζω, παιδιά, ότι καταλάβατε την διαφορά. Ο ήχος στο Α1 είναι πιο καθαρός, πιο ευρύς. Στο Redmi Note 4 έχει πιο πολλές παραμορφώσεις. Σε χαμηλότερη ένταση δεν είναι τόσο μεγάλες οι παραμορφώσεις, αλλά πάλι έχει, μπορείτε να δείτε. Δεν είναι τόσο καθαρός ήχος, παιδιά, το διαπιστώσατε κι εσείς. Οπότε σίγουρα από άποψη ήχου το Α1 τα πάει καλύτερα. Νομίζω δεν έχουμε ξεχάσει κάτι άλλο να πούμε, παιδιά. Είπαμε για το MIUI και για το stock Android, είπαμε για την κάμερα, για την οθόνη, την οποία θεωρώ καλύτερη στο Α1. Δεν νομίζω να χρειάζεται κάτι παραπάνω, παιδιά. Όποιος θέλει να δει κάτι παραπάνω μπορεί να δει σίγουρα κάποιο αναλυτικό review κάποιες από τις δύο αυτές τις συσκευές.
Το τελευταίο σημαντικό που δεν ανέφερα όμως είναι η τιμή. Έχουν γύρω στα 50 ευρώ διαφορά τιμή, παιδιά, οπότε είναι σημαντικός παράγοντας. Και αυτός, εγώ προσωπικά δεν ξέρω ποια από τις δύο συσκευές θα επέλεγα. Το μόνο που με χαλάει στο Α1, παιδιά, είναι το μέγεθος. Θα ήθελα πραγματικά να είναι λίγο πιο μαζεμένο το μέγεθος, θα είναι στα επίπεδα του Redmi Note 4. Αν είχαν ίδια τιμή, ξέρω τι θα επέλεγα. Τώρα με αυτή τη διαφορά τιμής δεν είμαι σίγουρος, να σας πω την αλήθεια. Αυτό λοιπόν ήταν, παιδιά, το βίντεο για να σας βοηθήσω να επιλέξετε μία από τις δύο συσκευές. Ελπίζω να ξεκαθάρισα κάποια πράγματα στο μυαλό σας και να μην σας μπέρδεψα παραπάνω. Αυτά από μένα, γεια σας. Και φυσικά, αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.